Όταν το τελευταίο ταξίδι της ζωής είναι μπροστά σας, χρειάζεστε ειδικούς που κατανοούν πραγματικά τη σημασία αυτής της στιγμής. Η προσέγγιση μας με πλήρη εξυπηρέτηση προσφέρει επαγγελματική μεταφορά νεκρών και τεφροδόχων οπουδήποτε στον κόσμο. Χάρη στις αξιόπιστες σχέσεις μας με προξενία, ξένες πρεσβείες και ένα μεγάλο διεθνές δίκτυο συνεργαζόμενων εταιριών, προσφέρουμε μια ομαλή, αξιόπιστη και χωρίς άγχος διαδικασία. Αναλαμβάνουμε όλες τις απαραίτητες διατυπώσεις και διοικητικές διαδικασίες για τον επαναπατρισμό για να σας ανακουφίσουμε. Ακόμη και αν έχετε ήδη επιλέξει ένα γραφείο κηδιών για την αποτέφρωση ή την περισυλλογή, αλλά χρειάζεστε βοήθεια για τον διεθνή επαναπατρισμό, συνεργαζόμαστε άψογα με τους συναδέλφους μας για να το καταστήσουμε εφικτό. Η μεταφορά φέρετρων και τεφροδόχων στο εξωτερικό είναι μια πολύπλοκη διαδικασία που μπορεί να αντιμετωπιστεί μόνο από επαγγελματίες. Και σε αυτό το σημείο ερχόμαστε εμείς. Μέσω της θυγατρικής μας Air Dream Jets προσφέρουμε όχι μόνο εμπορικές αεροπορικές μεταφορές, αλλά και μια υπηρεσία VIP που επιτρέπει στους συγγενείς να ταξιδέψουν χωρίς άγχος με ιδιωτικό αεροπλάνο στη χώρα τους. Είτε πρόκειται να φέρετε τους αγαπημένους σας στην πατρίδα τους, είτε να τους στείλετε στα αγαπημένα τους μέρη διακοπών, η AIM Group International Funerals είναι εκεί για να εκπληρώσει τις τελευταίες τους επιθυμίες. Για τους συναδέλφους μας, διευθυντές κηδιών, είμαστε ο αξιόπιστος συνεργάτης σας για διεθνείς μεταφορές, είτε πρόκειται για μεταφορά φέρετρου, είτε για μεταφορά τεφροδόχων άστρων. Προσφέρουμε παγκόσμιες μεταφορές νεκρών και διασφαλίζουμε ότι οι αγαπημένοι σας θα φτάσουν στον τόπο της τελευταίας τους ανάπαυσης με σεβασμό και φροντίδα. Και αν θέλετε να αποφύγετε το άγχος μιας εμπορικής πτήσης, σκεφτείτε τις μεταφορές VIP με το ιδιωτικό jet της Air Dream Jets. Μια ιδιωτική και συνεκτική υπηρεσία για την ηρεμία της οικογένειάς σας. Επισκεφτείτε την AIM Group International Funerals για μια αξιοπρεπή, επαγγελματική και συμπονετική υπηρεσία, επειδή το τελευταίο ταξίδι αξίζει τη μέγιστη δυνατή φροντίδα και σεβασμό.